Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε ένα Minecraft βίντεο με τον OlixGR, δηλαδή είμαστε η BrotherGR, συγγνώμη. Ωραία. Σήμερα θα παίξουμε Skywars στον Elysium Networks. Το είπαμε πολύ στραβά, είμαστε η BrotherGR, όχι ο Lionation, δεν είμαστε στο κανάλι του Lionation Και του OlixGR. Αλλά τέλος πάντων τα συνδυάσαμε και κάνουμε το The BrotherGR. Είμαστε ο LionGR και ο OlixGR και είμαστε The BrothersGR. Έλα πάμε. Περίμενε. 3, 2, 1. Περίμενε. Ρε μα. Άντε. Μπούια. Μπήκαμε. Με βλέπεις? Παιδιά. Παιδιά στην κάμερα. Γεια σου κάμερα. Όχι ρε, το χάσαμε. Το vote μας, δεν πειράζει. Παίρνω Archer. Ναι, έτσι βάλτε. Συγγνώμη, το ξέρω ρε πρόνουμπα. What? Τι βλακία ήταν. Έλαντε, έχω ένα kill και 13 deaths. Really? Okay, let's see. Πάνω τα chest. Έχω team. Δεν γίνεται. Γίνεται, δεν είναι σαν το Hypixel. Τότε σου έχω bow. Γιατί αν είχε team Skywars δεν θα μπορούσε να κάνεις. Εσύ έχεις full armor? Ναι. Ωραία. Είμαι mid. Έρχομαι. Είσαι Πολύ χάλια πράγματα έχω να δω. Εκεί είσαι. Πολύ χάλια πράγματα. Ένα diamond helmet επιτέλους. Έχω iron leggings εδώ για σένα. Έχω iron boots εγώ. Iron boots εννοώ. Έχεις iron boots, ωραία. No, I'm fallen! Νέγκε. Χαμό το στανιό σου. Εσύ φταίς. Γιατί φταίω. Δεν είμαι mid, δεν ήμουν τώρα δεν ήμουν mid κανονικά. Υποχθόνιος. Τέλειο όνομα. Τελείωτα. Σε παρακαλώ. Έλα, πήγαινε σε άλλο game όσο παίζω εγώ. Ναι, παίζουμε παιδιά. Θα παίζει ένα άλλο παιχνίδι ο Lion, Ο δεύτερος ο brother. brother, ναι. Ο μικρότερος brother. Αλήθεια, είμαι ο μικρότερος brother. Οκ, και θα πάρουμε warrior. Πήρα warrior. Ναι. Enjoy your kit. Wow, τι ειρηνική. Ναι. Παρεπιπτόντως, το mid είναι μικρό, τα chest είναι πολύ μικρά, είναι μεγαλύτερα από το mid, τα σπίτια. Και εγώ είμαι εδώ μέσα και κάθομαι. Όπα, what the... Sorry παιδιά, απλά δεν μπορώ να δω καλά. Ωραία και ναι, τι θέλω να πω. Δεν ξέρω τι θέλεις να πεις, πες μου. Δεν ξέρω. Anyway. Γιατί με κοιτάς έτσι? Ναι, σε σένα μιλάω, Lionation. Ναι, σε σένα μιλάω! Σταμάτας βλάκες, σε παρακαλώ, Ντίνα. Εντάξει, αφού είναι έτσι. Όχι, σπάσει το κεφάλι. Πού είναι αυτός ο Fox, motherfucker? Είμαι μόνος μου εδώ. Είσαι ο μόνος που είσαι μέσα εκεί. Ναι. Άρα πάμε... Να ο βλάκας ο Fox. Έλα εδώ μαλακά. Πού είσαι ρε μαλακά? Πού είσαι ρε μαλακά? Έλα ρε τρέλα μου να μιλήσουμε. Λοιπόν, πάμε το σκοτώσουμε παιδιά. Αχ, δεν μπορώ να μείνω. Πώς κάνουμε live? Πού είναι ο βλάκας? Επιτέλους! Έφυγα! Αλλά ξανά. Συγγνώμη, αλλά πάω να σκοτώσω τον Fox. Πού είναι ο μαλάκας? Πού είναι ο μαλάκας? Ο υπόχθιος κάθεται εδώ όλη την ώρα. Υποχθόνιος, sorry.
Ξέρεις, έχεις ένα τέλειο όνομα και πρέπει να το χρησιμοποιείς. Αυτό το χρησιμοποιείς δηλαδή. Εντάξει, παιδιά, εγώ μπαίνω, γι' αυτό αντιγιά. Να το σου πλάκας. Περιμένουμε. Τον βρήκα τον Fox. Μπήκαμε. Ωραία, εδώ έχει και κάποιους. Είμαστε μόνο εμείς οι δύο. Έλα ρε μαλάκα. Έλα ρε τρέλο μου να μιλήσουμε. Yes! Νίκησα. The command is to save. Μπήκα. Oh my god, είμαστε εγώ εναντίον αυτόν. Δεν πήρα kit! What? Δεν πήρα kit! Why? Νίκησα! Ναι, δεν έκανα τίποτα και νίκησα. Φάτες! Παίζουμε, εσύ παίζεις μόνος. Την άλλη φορά θα παίζω εγώ μόνος μου. Όχι. Wow. Λέγα. Όλη την ώρα σε κάναν kick τώρα. Εναντίον το Fox. Εναντίον το Fox. Το Fox. What does the Fox say? Τσαν, έτσι λέει ο Siri. Παιδιά, ξέρετε τι σκέφτηκα? Να τελειώσουμε το βίντεο τώρα. Όχι. Ναι. Γιατί Τέλος πάντων. θα το τελειώσουμε τώρα γιατί έχει περάσει. Λίγο. Ναι παιδιά, κάτσε να τελειώσουμε το game και σε λίγο θα τελειώσουμε το βίντεο. Έπεσε ο βλάκας. Έπεσε. Έτσι. Οκ. Σύμφωνα με τους υπολογισμούς μου Έπεσε. έπεσε. Όχι, δεν έπεσε. He's alive. Νομίζω. He's alive. He's alive. What the fuck? Νάτος! Come here you bitch. Really nigga. Δεν έχω weapons, αλλά έχω λίγο. Okay, blocks αν έχω. Ζορίστηκε και έφυγε ο Fox. Lol. No, I can be responsible. Come on, ρε. Αχ, είμαι πάλι εγώ εναντίον. Βλάκα, ναι, νίκησα. Στα μούτρα σου. Έλα, πάμε. Ένα game, το τελευταίο game μαζί. Είμαστε σε ένα κικ. Εγώ δεν μπορώ να πάρω kit. Cake. Νομ. Κοίτα. Κάνω γρήγορα, leave. Γρήγορα πάμε. Run like the wind. Yay. Παίρνω kit τώρα. Τώρα. Ναι, περιμένουμε. Team Lion Nation. YOLO. Ούτε δεν ξέρω πώς να γράψω. Οκ. Πάτα οκ. Ναι, που είσαι? Αυτός που θα κάνει έτσι όλη την ώρα, θα γυρνάει όλη την ώρα στο κέικ. Bitch. Εμένα χτυπάς. Όχι. Ναι, παιδιά, Τέλειο.
Γιατί είπα shoot σε σένα? Άκουσα κάτι μουρμουριτά. Οκ. Ωραία, πάμε. Πάμε απέναντι. Πάω απέναντι. Παρεπιπτόντως, είμαστε σχεδόν στο ίδιο view. Θα με ρίξεις. Ναι. Σε λίγο θα τελειώσουμε το βίντεο. Έχω splash potion of poison. Yay. Και ξέρεις ότι σε αυτή την πλατφόρμα που είμαι τώρα diamond sword και potion of healing και Πού είσαι ρε εσύ? Είσαι στο mid. Oh shit, κάποιος έρχεται. Μαλάκα νομίζω, όχι. Όχι, εσύ είσαι στο mid, σε βλέπω, hello! Έρχομαι, wait. Έρχομαι να σε σκοτώσω. Βλάκα. Αφού είμαστε μόνοι. Είμαστε μόνοι. Time to die. Πού το βρήκες το diamond sword? Το είχα. Από πού? Λοιπόν, bitch! Έλα! Shoot. Τέλος πάντων, παιδιά, νίκησε. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε το βίντεο. Κοίταξε εδώ. Μαζί μου. Check it up. Wow. wait. Γεια σας. Λοιπόν, Αυτό ήταν για σήμερα, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like, subscribe και support. Και θα σας δούμε την επόμενη φορά.